Seekers, Παύλος Plays εδώ. Σήμερα παίζουμε ένα παιχνίδι στο Roblox που πρέπει να κάνουμε πειράματα σε NPCs. Ωραία, πρώτα απ' όλα πρέπει να πάμε εδώ. Τι, tutorial, αποκλείεται, εγώ δεν κάνω ποτέ. Ο Παύλος Plays το κάνει skip. Ωραία, ας πάμε να πάρουμε το δωμάτιό μας. Testing room. Τέλος πάντων. Και μη μου πεις πως μου το πήρε τούτη. Μη μου πεις πως μου το πήρε τούτη. Μπαμγκουζ. Ναι. Αγόρια, υπότες, κορίτσια με αρουσκότες. Τέλος πάντων. Τώρα ας αρχίσουμε και... Ναι, γιατί μου δείχνουν τα γέλια από εκεί, αφού έκανα successfully claim room. Λοιπόν, παιδιά, πρώτα απ' όλα να ξέρετε να κάνετε like και subscribe και χτυπήστε το καμπανάκι. Ναι. Και όπως έλεγα, να χτυπήσετε το καμπανάκι φυσικά. Και subscribe, τέτοια, εντάξει. Και τώρα έχουμε βάλει εδώ το NPC μας. Ωραία, παίρνω εδώ το injector. Τι είναι το injector? Κανείς δεν ξέρει. Τέλος πάντων, βασικά εγώ δεν ξέρω. Καλά. Never mind. Λοιπόν, τώρα πηγαίνουμε εδώ να το βάλουμε στο NPC μας. Ποιος είναι? Virus. NPC 1. Τι στόλη είναι αυτή που το έχω βάλει? Βγαίνουμε την πόρτα και βλέπουμε. You can't inject me anymore. Χαχα. Μη μου πεις πως θα με κάνει fling. Έτσι και με κάνει fling. Δεν ξέρω κι εγώ θα γίνει. Έτσι και με κάνει fling. Παίρνουμε εδώ έναν όποιον να είναι ιό. Ναι, με έκανε fling. Γιατί? Με έκανε fling. Με έκανε fling. Τέλος πάντων. Something feels different. Μην μου πεις. Επιτέλους τον έκανα inject. Σωστά. Τι έγινε τώρα? Πέθανε. Την κάτσαμε. Την βάρκα. 215 coins. Yay! Ωραία. Random virus. Δεν πειράζει. Θα πάμε στα άλλα viruses. Αυτός ήταν ο catnap. Μου φάνηκε. Θα τον πάρω σε λίγο. Θα πάρουμε τώρα το baconium. Μη μου πεις τώρα πως θα γίνει bacon. Και... Ωραία. Οπα, τι λέει? Οπα. I understand bacon codes. I see the light and the glorious pale. Οπα, βρε, αυτός έγινε... Hi guys. Bacon. Ναι, αυτός έγινε bacon. Classics may be buggy or not work correctly. Ωραία. Ωραία. Μισώ τη ζωή μου. Γιατί δεν ξέρω πώς να φύγω. Τέλος πάντων. Είμαι και λίγο άρρωστος τις τελευταίες μέρες. Τέλος πάντων. I'm lost. Can someone bacon me out? Τι λέει βρε αυτός? Τι λέει? Καταλαβαίνετε τώρα. Who needs a map when you have bacon? Όντως, αυτός είναι ο καινούριος Einstein. Ναι, αυτός είναι ο καινούριος Einstein. Albert Einstein. Οκ, εντάξει το μάθημα. Του βάλαμε ένα τέτοιο και τώρα θα μας κυνηγάει για πάντα μέχρι να μας σκοτώσει. Ναι! Ωραία. Τώρα τι κάνουμε ακριβώς? Ναι, να ξέρετε, αυτό δεν είναι voice changer. Ναι, δεν είναι. Τέλος πάντων. Και... Όπα, βρε, αυτός τι κάνει? Όπα. Ρε, αυτός να με σκοτώσει. Ωραία, ευτυχώς. Ευτυχώς δεν πεθάνουμε.
Όχι. Αυγό. Ναι, you have collected an egg. 1 στα 35. Oh my god! Μπρα! Τι κάνει το τάς. Πρέπει να τον βάλω μέσα somehow τώρα. Μπες μέσα. Bacon. Πού είσαι Bacon? Είναι σε λέω NPC. Ωραία, NPC2. Μπες μέσα στην κάψουλα. Είχα παρατηρήσει ένα βίντεο που λέει αντί να κάνεις ράση, να παίξεις κράση. Ναι, σίγουρα είναι ο καινούριος Einstein. Τέλος πάντων, θαύματα γίνονται. Ναι, θαύματα γίνονται και θαύματα ξεγίνονται. Ωραία, θα σπονάρουμε πίσω σε λίγο ένα άλλο NPC και μπορεί να το σκοτώσουμε. Αλλά πρώτα θα σκοτώσουμε το bacon μας, γιατί είναι ο φόνος. Ναι. Ωραία, τέλος πάντων. Και γεια Star Seekers.